ξύλο. Ποιος είναι εδώ? Εμείς οι δύο. Από κάτι τσακδίνιες. Τι θέλετε, θέλετε τίποτα? Έχετε από το καλάτα ρε? Πορτοκαλάδα θέλετε? Ναι. Από πορτοκάλια? Όχι, από μουσμουλα. Καλό. Να που το ρίξαμε και δυο στις σαπινιές και πως θα βγάλουμε άκρη. Θέλετε από πορτοκαλάδα ρε? Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα, λεμονάδα, ό,τι Λεμονάδα θέλετε? Άγια λεμονάδα. Από λεμόνια? Χωρέ τι θα γίνω εγώ μετά αυτό ρε. Ρε έχεις τα γαζόσα. Γαζόσα θέλετε? Γαζόσα, σώδα, ό,τι Σώδα θέλετε? χωρέ τι θα γίνω εγώ με σένα. Ναι, μια μου λένε λεμονάδα, μια πορτοκαλάδα, μια σώδα. Τι θέτε? Ακού εδώ, μια κι όξο. Πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα θέλετε? Ας Στάσο, μην το ξαναπάμε από την αρχή. Πορτοκαλάδα θέλετε? Πορτοκαλάδα. Να φανούκω. Άγια εδώ και μου τέλος πάντων. Να ξεμπερδεύουμε. Ρε εσύ, ο παλαιόν πατρόν Γερμανός είναι αυτός. Έλληνας είναι. Κατάλαβα. Αμάν. Να το και το λεπτάκι. Εσύ. Με θέτε? Έλα εδώ. Τι με θέτε? Ποιος καθόταν εδώ? Πού? Σε αυτό εδώ το τραπέζι. Στο τραπέζι? Ναι. Κανένα. Κάθονται στα τραπέζια οι άνθρωποι. Ποιος καθόταν εδώ μωρέ? Στο τραπέζι? Όχι, στις καρέκλες. Α, στις καρέκλες. Στις καρέκλες μάλιστα. Αλλά εσείς μου λέτε στο τραπέζι. Στο τραπέζι δεν κάθονται οι άνθρωποι. Ρε Παναθεμάτο. Ρε παιδάκι μου. Σε αυτές εδώ τις καρέκλες. Πού είναι και οι δυο πορτοκαλάδες. Ποιος καθότανε? Εδώ. Ναι. Πού είναι και οι δυο πορτοκαλάδες. Ναι. Ποιος καθότανε. Ναι. Δεν ξέρω. Πώς δεν ξέρεις? Πώς δεν ξέρεις δηλαδή? Μου δεν ξέρω. Εγώ δεν ήμουν εδώ. Η κυρία Θοδόρα ήτανε. Αλλά πάλι δυο πορτοκαλάδες. Δύο θα ήτανε. Κάνα δευγαράκι θα ήτανε. Ζευγαράκι, Πώς. Έρχονται πολλά δευγάρια εδώ. Πολλά, Πολλά, πολλά. Και δεν μου λες. Αυτό το ζευγαράκι που καθόταν εδώ στο τραπέζι. Στο τραπέζι. Στις καρέκλες. Στις καρέκλες πάνε να θεμάσαι. Στις καρέκλες. Λοιπόν, λέω. Αυτό το ζευγαράκι που καθόταν εδώ. Στις καρέκλες. Στις καρέκλες. Στις καρέκλες. καρέκλες. Πάει και τέλειωσε. Στις καρέκλες. Τις καρδιές μας θα χαλάσουμε τώρα. Είμαστε άντρες και το λόγο μας τον κρατάμε. Μάλιστα. Στις καρέκλες. Μάλιστα. Τι μάλιστα μωρέ. Τι θέλετε τώρα. Μωρέ, σε ρωτάω μωρέ. Αυτό το ζευγαράκι που καθόταν εδώ. Πού στο διάλο πάει τώρα? Δευγαράκι είναι, θα έχει πάει κατά τα πευκάνια. Κατά τα πευκάκια. Ναι. Τα δευγαράκια την ημέρα τραβάνε κατά τα πευκάνια και το βράδυ κατά την αμμουδιά. Ώστε έτσι λοιπόν τα ζευγαράκια. Είτε μέρα είναι, είτε νύχτα είναι, την κουτσουκέρα τους θα την κάνουνε. Μυρίδι. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Και εγώ έκανα μία 19 χρόνια, αλλά δεν με θέλει. Καλύτερα. Γιατί και εμένα η δικιά μου που με θέλει, άστα να πάει στο διάλογο. Έτσι είναι. Δεν μου λες, Ορίστε. πού πέφτουνε αυτά τα πευκάκια? Από εδώ πάνω, λούθε. Ολούθε. Ναι, λούθε. Και έτσι και νυχτοδόφιλα μουδιά, Από εδώ κάτω, λούθε. Ολούθε. Ναι. Ώστε έτσι λοιπόν, μαντάμ, Ορίστε. Έτσι, μαντάμ. Στη Χαλκίδα με νόμιζα σε μένα και μου ήρθες στους Αγίους Θεοδόρους για να αγωνίσεις. Χρόνια έχω εδώ εγώ. Άμα αγαπάει ο Θεός τον κλέφτη, αγαπάει και τον Και οικοκύριο. εγώ έκανα μια 19 χρόνια. Ρε, στα διάλογα. Τι θέλω για να κατέβουν.